Σήμερα μόλις τελείωσε η συνάντηση που είχαμε με τον Περιφερειάρχη του Γιώργου τον Αμανάθηδη και τους τρεις δημάρχους Πτολεμαΐδας, Κοζάνης και Αμιντέου. Συζητήθηκαν τα θέματα της τηλεθέρμασης και για την τιμή της τηλεθέρμασης, αλλά όπως επίσης και το πώς θα προχωρήσουμε από εδώ και πέρα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά, γιατί αυτό όλο το διάστημα γίνονται πολύ δυνατές και σκληρές διαπραγματεύσεις. Βλέπουμε ότι και το Υπουργείο έχει τη διάθεση βέβαια, αλλά εμείς επιμένουμε ακόμη περισσότερο και γι' αυτό και είμαστε αρκετά κοντά στο να κλείσουμε και την τελική τιμή ενδεχομένως. Ένα μόνο μας μένει για το μεταβατικό στάδιο των 2 ετών που να γίνουν τα έργα ΣΥΘΙΑ Λέβητης Αερίου, για να μπορέσουμε να δούμε και αυτό το μεσοδιάστημα των 2 ετών περίπου. Πιστεύω ότι και το επόμενο διάστημα και με τον Υπουργό σε συνεργασία θα μπορέσουμε να βρούμε αυτή τη λύση για την σωστή τιμή και να λειτουργήσει πολύ σωστά η τηλεθέρμανση όπως πρέπει να λειτουργήσει και στις τρεις πόλεις. Σημαντικό είναι επίσης αυτό που έχει πει και έχει τονίσει πολλές φορές και ο Υπουργός, όπως το λέμε και εμείς και προς τους πολίτες, ότι δεν θα μείνει ο κόσμος χωρίς τηλεθέρμανση. Είναι πολύ σημαντικό και το λέμε αυτό για να μην φοβούνται οι άνθρωποι ότι θα υπάρξει κάποιο θέμα. Είναι δέσμευση και θα το δούμε το επόμενο διάστημα να εξελίσσεται. Μία τελευταία λοιπόν προσπάθεια θα γίνει για τις επόμενες 1-2 ημέρες, περίπου μέχρι την Τετάρτη, για να έχουμε πιο καθαρή εικόνα και νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά.